Πώς θα σας φαινόταν αν υπήρχε ένα site με προϊόντα που αγοράζουμε εμείς οι μαμάδες σε πραγματικές προσφορές? Ένα site όπου μπορούμε να συγκρίνουμε τιμές από περισσότερα από 3.800 ηλεκτρονικά καταστήματα με ένα κλικ. Λοιπόν, αυτό το site υπάρχει και είναι το bestprice.gr. Θέλω να κάνετε save το βίντεο και να ακολουθήσετε τα βήματά μου. Μπείτε στο bestprice.gr και πατήστε στο προσφορές Black Friday για να τις βρείτε όλες συγκεντρωμένες. Εδώ θα βρείτε πραγματικές προσφορές, γιατί το Best Price συγκρίνει την καλύτερη τιμή που είχαν τα προϊόντα το τελευταίο εξάμηνο σε πάνω από 3.800 καταστήματα, δηλαδή έκπτωση στην ήδη καλύτερη τιμή. Τώρα πατήστε στην κατηγορία που σας ενδιαφέρει. Εγώ διάλεξα τα βρεφικά είδη και αφού βρείτε το προϊόν που θέλετε, εγώ θα ψάξω για ασύρματη επικοινωνία για το μωρό μου, σας έχω το καλύτερο. Πηγαίνετε στις 3 τελίτσες δεξιά από το προϊόν και πατήστε στο γράφημα τιμής. Έτσι βλέπετε την εξέλιξη της τιμής του προϊόντος που θέλετε να αγοράσετε σε αναλυτικό γράφημα και διαπιστώνετε ότι όντως είναι στη χαμηλότερη τιμή των τελευταίων μηνών. Τέλειο! Ξέρω ότι έχετε ενθουσιαστεί όπως εγώ. Εδώ θα δείτε αν είναι πραγματική προσφορά Black Friday, καθώς το Best Price έχει κάνει έρευνα αγοράς για εσάς και έχει παρακολουθήσει την τιμή του προϊόντος τους τελευταίους 6 μήνες. Μπείτε, ψωνίστε και ενθουσιαστείτε όπως εγώ.